Όταν επιστρέψεις στο σπίτι σου μετά από ένα πολυήμερο ταξίδι με τη μηχανή σου, το μόνο που σίγουρα δεν επιθυμείς είναι να συνειδητοποιήσεις ότι δεν είχες χρόνο να δεις σχεδόν τίποτα στους προορισμούς που επισκέφτηκες. Θα σας μιλήσω για 8 χρήσιμα tips που θα σας εξασφαλίσουν περισσότερο ελεύθερο χρόνο κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού με μηχανή. Τον έξτρα αυτό χρόνο θα τον αξιοποιήσετε για να περιηγηθείτε στα μέρη που σταματάτε, αντί να το σπαταλήσετε στο δρόμο. Έστω για παράδειγμα ότι ο τελικός προορισμός του ταξιδιού που προγραμματίζετε βρίσκεται σε απόσταση 3.000 χιλιόμετρων από το σπίτι σας. Οργανώστε το ταξίδι σας σπάζοντας τη διαδρομή σε 5-6 κομμάτια. Φροντίστε να επιλέξετε διανυκτερεύσεις σε ενδιάμεσους προορισμούς που κατά τη γνώμη σας έχουν ενδιαφέρον, χωρίς όμως η διάρκεια της ημερήσιας οδήγησης να υπερβαίνει τις 7 ώρες. Ο απαιτούμενος χρόνος οδήγησης από έναν προορισμό μέχρι τον επόμενο μπορεί να προεκτιμηθεί εύκολα χρησιμοποιώντας το Google Maps ή το Via Miscellane ή οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα πλοήγησης προτιμάτε. Στις 7 ώρες πρέπει να συνυπολογίσετε και τις στάσεις που θα κάνετε για ανεφοδιασμό και ξεκούραση. Επίσης, θα πρέπει να λάβετε υπόψη και τις καθυστερήσεις που ενδέχεται να προκύψουν στην πορεία σας, λόγω κίνησης, λόγω εκτέλεσης έργων στον δρόμο ή λόγω διελεύσεων από συνοριακούς σταθμούς, διόδια κλπ. Το μέγιστο όριο των 7 ώρων στον δρόμο θα εξασφαλίσουν την άφιξή σας στον ενδιάμεσο προορισμό νωρίς το μεσημέρι. Έτσι θα έχετε πολύ χρόνο μέχρι το βράδυ για να περιηγηθείτε και να γνωρίσετε καλά το μέρος στο οποίο φτάσατε και πρόκειται να διανυκτερεύσετε. Απαραίτητη προϋπόθεση όμως για να βρίσκεστε στον προορισμό σας νωρίς το μεσημέρι αποτελεί το επόμενο tip. Ξυπνήστε νωρίς το πρωί κάθε μέρα και ξεκινήστε την οδήγηση. Εννοώ πολύ νωρίς, στις 5 το πρωί. Το αργότερο μέχρι τις 6 θα πρέπει να έχετε εγκαταλείψει το κατάλημα που διανυκτερεύσατε το προηγούμενο βράδυ. Εάν κάτι τέτοιο σημαίνει ότι θα χάσετε το πρωινό σας, ναι, να το χάσετε. Μπορείτε να φάτε και να πιείτε κάτι στο δρόμο όταν θα σταματήσετε για ανεφοδιασμό και ξεκούραση. Το πρωινό στα ξενοδοχεία αρχίζει να σερβίρεται αργά, οπότε μην χάνετε χρόνο περιμένοντας. Άλλωστε, τι πιο νόστιμο και υγιεινό από ένα τυποποιημένο κρουασάν σοκολάτα σε βενζινάδικο. Εντάξει, το καλό φαγητό θα το φάτε το μεσημέρι στο μέρος που πηγαίνετε, μιας και θα φτάσετε νωρίς, οπότε θα έχετε μπόλικο χρόνο για ένα αξιοπρεπές γεύμα. Εάν διανυκτερεύσετε σε πόλη, το πολύ πρωινό ξύπνημα σας δίνει το πλεονέκτημα να αποφύγετε την κίνηση στους δρόμους, οπότε γλιτώνετε χρόνο κατά την έξοδό σας από το αστικό κέντρο. Επίσης, εφόσον είναι καλοκαίρι και βρίσκεστε σε θερμά μέρη του πλανήτη μας, όσο πιο πρωί ξεκινήσετε, τόσο χαμηλότερη είναι η θερμοκρασία του περιβάλλοντος, άρα πιο άνετο και ξεκούραστο το ταξίδι. Τώρα βέβαια για να ξυπνήσει κανείς πολύ πρωί, επιβάλλεται η επόμενη προϋπόθεση που περιγράφεται στο tip νούμερο 3. Κοιμηθείτε νωρίς το βράδυ εφόσον πρόκειται την επόμενη μέρα να αναχωρήσετε. Το πόσο νωρίς είναι υποκειμενικό. Τόσο ώστε να νιώθετε ξεκούραστοι όταν ξυπνήσετε το ερχόμενο πρωί στις 5. Η κούραση της ημέρας θα σας κάνει να κοιμηθείτε εύκολα νωρίς, δεδομένου πάντα ότι αποφεύγετε τους καφέδες. Μην μπερδεύετε τον οργανισμό σας με τη χρήση καφεΐνης. Αφήστε το σώμα σας να κουραστεί, να ανιστάξει και να κοιμηθεί φυσιολογικά χωρίς τα ντοπαρίσματα του καφέ. Αναφέρθηκα προηγουμένως σε διανυκτερεύσεις εντός καταλυμάτων. Τα καταλύματα αυτά θα πρέπει να τα έχετε βρει πριν καν ξεκινήσετε το ταξίδι σας. Μην χάνετε πολύτιμο χρόνο ψάχνοντας για ξενοδοχείο ή για οποιοδήποτε είδους κατάλυμα τη στιγμή που θα φτάσετε στον ενδιάμεσο προορισμό σας. Κατά την οργάνωση του ταξιδιού, όταν ακόμα βρίσκεστε στο σπίτι σας, χρησιμοποιήστε το Booking ή οποιαδήποτε άλλη παρόμοια πλατφόρμα σας αρέσει, προκειμένου να δημιουργήσετε μια ηλεκτρονική λίστα υποψήφιων καταλυμάτων για κάθε ενδιάμεσο προορισμό που πρόκειται ή ενδέχεται να διανυκτερεύσετε. Όλες οι ηλεκτρονικές πλατφόρμες τύπου Booking παρέχουν αυτή τη δυνατότητα. Αφιερώστε πολύ χρόνο ώστε να φτιάξετε τη λίστα όσο το δυνατόν μεγαλύτερη και με πολλές εναλλακτικές επιλογές. Επιλέξτε και κλείστε το δωμάτιο από την προηγούμενη της άφιξής σας σε κάθε ενδιάμεσο προορισμό, ώστε φτάνοντας να είστε έτοιμος για check-in χωρίς περαιτέρω χάσιμο χρόνου.
Και πάμε στο tip νούμερο 5 που έχει να κάνει ομοίως με τα καταλύματα. Στην ηλεκτρονική λίστα με τα υποψήφια καταλύματα που προανέφερα, επιλέξτε εκείνα που παρέχουν πάρκινγκ για τη μηχανή σας εντός των εγκαταστάσεών τους, ώστε μόλις φτάσετε να μπορέσετε να την παρκάρετε άμεσα και να μεταφέρετε τις αποσκευές σας γρήγορα και χωρίς κόπο στο δωμάτιό σας. Η ασφάλεια της μηχανής σας προέχει, οπότε φροντίστε το πάρκινγκ να είναι κατά το δυνατόν σε ασφαλή και προστατευμένο χώρο. Αμέσως τώρα μου έρχεται στο μυαλό το επόμενο tip για να αποφύγετε δυσάρεστες εκπλήξεις που θα σας κοστίσουν σε χρόνο και χρήμα. Κατά τον ίδιο τρόπο που φτιάξατε την ηλεκτρονική λίστα των καταλυμάτων σας, καθίστε και φτιάξτε μία ηλεκτρονική λίστα πλοηγήσεων με κάθε πιθανή ημερήσια διαδρομή. Πριν ξεκινήσετε το ταξίδι, πριν αναχωρήσετε από το σπίτι σας δηλαδή, χρησιμοποιήστε τον υπολογιστή σας και συγκεκριμένα μπείτε στις ιστοσελίδες που μας παρέχουν οι κατασκευαστές φορητών συσκευών GPS, ώστε να δημιουργήσετε και να σώσετε όλες τις πιθανές ημερήσιες διαδρομές που θα κάνετε με τη μηχανή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας. Προσωπικά χρησιμοποιώ την φορητή συσκευή GPS της εταιρείας TomTom και συγκεκριμένα το μοντέλο Rider 550. Στην ιστοσελίδα mydrive.tomtom.com υπάρχει μια πολύ εύχρηστη πλατφόρμα πλοήγησης που ονομάζεται TomTom MyDrive. Εκεί έχω δημιουργήσει έναν προσωπικό λογαριασμό και χρησιμοποιώ την πλατφόρμα για να φτιάχνω τις διαδρομές μου. Οι διαδρομές παραμένουν διαρκώς επεξεργάσιμες και διαθέσιμες online κάθε φορά που κάνω login στο λογαριασμό μου. Στην συνέχεια, ανάβω τη φορητή συσκευή GPS που χρησιμοποιώ για πλοήγηση πάνω στη μηχανή, την Rider 550, τη συνδέω μέσω Wi-Fi στο ίντερνετ και από το μενού της κάνω login στον ίδιο λογαριασμό MyDrive. Οι διαδρομές που είχα δημιουργήσει στο PC μου μεταφέρονται αυτόματα στη συσκευή και αποθηκεύονται πλέον εκεί. Όποτε θελήσω, βλέπω τη λίστα των διαδρομών στη φορητή συσκευή GPS και επιλέγω την κατάλληλη. Έτσι, κάθε φορά που θα είστε έτοιμοι προς αναχώρηση πάνω στη φορτωμένη σας μηχανή φορώντας όλο τον ταξιδιωτικό εξοπλισμό, δεν θα πληκτρολογείτε απεγνωσμένα τη διεύθυνση του επόμενου προορισμού, απλά θα επιλέγετε την ήδη σωσμένη διαδρομή που πρόκειται να κάνετε και φεύγετε χωρίς σκόπο και χάσιμο χρόνου. Το επιπρόσθετο πλεονέκτημα που προσφέρει αυτή η τακτική είναι η αποφυγή ενδεχόμενου λάθους στον προορισμό σας, κάτι που θα σας έκανε να εκνευριστείτε και να χάσετε επιπλέον χρόνο μέχρι να βρεθείτε στο σωστό μέρος. Εννοώ δηλαδή ότι όταν χρησιμοποιεί κανείς με ηρεμία την μεγάλη οθόνη ενός υπολογιστή στην άνεση του σπιτιού του, αποφεύγει τους πιθανούς εσφαλμένους προορισμούς που μπορεί να προκύψουν από συνωνυμίες οδών, ξενοδοχείων κλπ. Όταν όμως βρίσκεστε πάνω στη μηχανή και αδειμονώντας να ξεκινήσετε πληκτρολογείτε την οδό ή το όνομα του καταλύματος που πρόκειται να πάτε, δεν έχετε σαφή εικόνα εκείνη τη στιγμή αν η συσκευή GPS έχει εντοπίσει το μέρος που πραγματικά θέλετε να πάτε ή κάποιο άλλο με ίδιο όνομα. Είναι τραγικό μετά από 7 ώρες οδήγησης να καταλήξετε σε μια τοποθεσία πολλά χιλιόμετρα μακριά από εκεί που θέλατε να βρίσκεστε. Τέλος, καλό είναι χρησιμοποιώντας το Street View του Google Maps να βλέπουμε και να γνωρίζουμε εκ των προτέρων την περιοχή ή το ξενοδοχείο που πρόκειται να πάμε, ώστε μόλις πλησιάσουμε με τη μηχανή μας και αποκτήσουμε οπτική επαφή να το αναγνωρίσουμε από μακριά. Έτσι, θα είμαστε σίγουροι ότι φτάσαμε πριν ακούσουμε το «φτάσατε στον προορισμό σας» από τη συσκευή GPS. Θα χάσετε επιπλέον χρόνο εάν ακούσετε ξαφνιασμένοι από το GPS ότι φτάσατε, αλλά παρόλα αυτά δεν έχετε καταλάβει που είστε και ψάχνετε για να βρείτε μια πολυπόθητη πινακίδα με το όνομα του ξενοδοχείου ή του δρόμου που βρίσκεστε. Εφόσον η ενδιάμεση στάση και η διανυκτέρευσή σας θα γίνει σε κάποια μεγάλη πόλη, τότε επιλέξτε ξενοδοχείο που βρίσκεται όσο το δυνατόν πιο κοντά στο κέντρο της. Συνήθως τα κεντρικά ξενοδοχεία των πόλεων διαθέτουν πάρκινγκ στις εγκαταστάσεις τους και βρίσκονται σε απόσταση περπατήματος από τα περισσότερα αξιοθέατα. Η πλειοψηφία των βασικών σημείων ενδιαφέροντος της πόλης, αξιοθέατα, μνημεία, εστιατόρια κλπ., κατά κανόνα βρίσκονται γύρω από το κέντρο τους. Είναι κατά τη γνώμη μου πολύ σημαντικό να μην χρειαστεί να μετακινηθείτε ξανά με τη μηχανή σας κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης μέρας.
Άλλωστε, μετά από 7 ώρες οδήγησης, το μόνο που δεν χρειάζεται είναι να καβαλήσετε πάλι τη μηχανή για να βρείτε ένα εστιατόριο ή να δείτε ένα αξιοθέατο. Και το 8ο και τελευταίο tip έχει να κάνει με έρευνα στο διαδίκτυο για να βρείτε πληροφορίες σχετικά με τις περιοχές των ενδιάμεσων στάσεων και του τελικού προορισμού που θα επισκεφτείτε. Ερευνήστε και ενημερωθείτε για όλα τα αξιοθέατα που υπάρχουν στα μέρη που πρόκειται να πάτε πριν πάτε. Διαβάστε reviews και περιγραφές άλλων επισκεπτών που ήδη έχουν πάει στα ίδια μέρη που θα βρεθείτε κι εσείς. Χρησιμοποιήστε την πλατφόρμα του Google Maps και του TripAdvisor και δημιουργήστε wishlist για όλα όσα θέλετε να επισκεφτείτε. Είναι αυτονόητο ότι θα χάσετε πολύ χρόνο εάν φτάσετε μετά από πολύ ώρη οδήγηση σε έναν ενδιάμεσο προορισμό και μη γνωρίζοντας εκ των προτέρων τίποτα για τον τόπο που φτάσατε, αρχίσετε να ψάχνετε για σημεία ενδιαφέροντος. Καλό είναι κατά την άποψή μου να έχετε δημιουργήσει εκ των προτέρων και μία λίστα με εστιατόρια για τα οποία έχετε διαβάσει καλές κριτικές, βρίσκονται σε βολική απόσταση από το κατάλημά σας και είναι ανοιχτά τις μέρες και ώρες που θα τα επισκεφτείτε. Είναι σημαντικό το μεσημέρι που θα φτάσετε κατάκοποι να μπορέσετε εύκολα και γρήγορα να καθίσετε για φαγητό, χωρίς πολύ ψάξιμο και κατά συνέπεια χωρίς επιπλέον χάσιμο χρόνου. Αν πάλι δείτε κατά την περιήγησή σας ένα εστιατόριο που θα σας φανεί ωραίο ή μάθετε από κάποιον στο ξενοδοχείο για ένα μέρος με καλό φαγητό, τότε προτιμήστε το. Προφανώς, σε ένα ταξίδι μπορούν να συμβούν πολλά απρόβλεπτα πράγματα που ενδέχεται να χαλάσουν τον προγραμματισμό σας. Όσο πιο μακρινή και μεγαλύτερης διάρκειας είναι η ταξιδιωτική σας περιοδεία, τόσο πιο πιθανό είναι να τύχει μια αναποδιά που θα αλλάξει τα δεδομένα. Εφόσον όμως ακολουθήσετε τις συμβουλές που σας είπα, θα αποκτήσετε τη γνώση και την εμπειρία της ορθής οργάνωσης χρόνου, οπότε εύκολα θα επαναφέρετε το ταξίδι σας εντός προγράμματος. Αυτά ήταν τα 8 tips που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας για να εκμεταλλεύεστε όσο το δυνατόν καλύτερα το χρόνο σας όταν ταξιδεύετε με τη μηχανή σας. Γράψτε μου αν θέλετε κι εσείς κάτω στα σχόλια κάποιο άλλο σχετικό tip μέσα από τη δική σας ταξιδιωτική εμπειρία. Θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Πολλά και ασφαλή ταξιδιωτικά χιλιόμετρα να έχετε. Γεια σας!